Η πορεία μεταρρύθμισης του συστήματος δικαιοσύνης συζητήθηκε στη συνεδρίαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου με τη συμμετοχή και του Υπουργού Δικαιοσύνης Γιώργου Σαββίδη, που πραγματοποιήθηκε με την ευκαιρία της αφυπηρέτησης του Προέδρου του Σώματος Μύρωνα Νικολάτου. Σε δηλώσεις που ακολούθησαν, ο Υπουργός Δικαιοσύνης συνεχάρη τον νέο Πρόεδρο του Ανωτάτου Στέλιο Ναθαναήλ και εξήρε το έργο του απερχόμενου Προέδρου Μύρωνα Νικολάτου. Ο κ. Νικολάτος υπηρέτησε πιστά και αμερόληπτα την κυπριακή δικαιοσύνη, το Σύνταγμα και τους νόμους της Κυπριακής Δημοκρατίας. Από το ύψιστο δικαστικό αξίωμα, με ευσυνειδησία και θάρρος. Παίρνοντας το λόγο, ο απερχόμενος πρόεδρος του Ανωτάτου έκανε ιδιαίτερη αναφορά στην ανάγκη ολοκλήρωσης της μεταρρύθμισης του συστήματος δικαιοσύνης. Προσβλέπω στην ολοκλήρωση και εφαρμογή της μεταρρύθμισης για το καλό της απονομής της δικαιοσύνης στην Κύπρο και για το ευρύτερο καλό του τόπου μας. Ενώ ο νέος πρόεδρος Στέλιος Ναθαναήλ μίλησε για ένα στοίχημα που θα πρέπει να κερδιθεί. Το Ανώτατο Δικαστήριο θα προχωρήσει με τους ταχύτερους δυνατούς ρυθμούς για να τροχοδρομηθούν όλες οι διαδικασίες που χρειάζονται για να υλοποιηθούν πλέον οι μεγάλες αλλαγές που έρχονται. Η τελετή διαβεβαίωσης του νέου Προέδρου του Ανωτάτου θα πραγματοποιηθεί αύριο το πρωί στο Προεδρικό Μέγαρο ενώπιον του Προέδρου της Δημοκρατίας.